Με ποιο τρόπο? Να πω πορτοκάλια, να πω πορτοκάλια. Ο ένας στα πόδια του άλλου θα κάτσουμε. Δηλαδή θα κάτσει ένας, ο άλλος... Αυτό έχει ξαναβγεί στον ηλεκτρικό. Για ξαναπες το αυτό, αγόρι μου, γιατί σε παίρνει και βίντεο και κιόλας. ομαδικό, εμείς οι πενταλέρες. Ομαδικό, ναι. Ναι, όλοι θα ανέβουμε σε ένα παγκάκι και θα κάτσουμε. Ναι. Αλλά θα κουμπάει μόνο ένας κόλλος. Α, Είναι σαν το ποτάμι που λέει θα μπείτε μέσα χωρίς να βρέξετε τα τέτοια σας. Ο ένας λέει στο τέτοιο του άλλου και πάει λέγοντας. Λοιπόν, να δω ποιος κόλλος θα είναι αυτός. Έρικ, στο πόδι του Έρικ, κάνω. Εγώ που νιώθω ασφάλεια. Εσύ δεν θα φαίνεσαι. Πάμε στο πόδι του. Αυτό θα το βγάλω φωτογραφία, θα το τραβήξω βίντεο. Ναι, πολλά κουμπίσουμε. Στο τέλος, ψηλός. Έλα, πάμε γρήγορα. Θα το κόψει λογοκρισία, μην βρίζετε. Επόμενος. Άλλος. Έλα, πάμε. Έλα τα αγόρια. Γρήγορα, ρε, δεν κρατάω πολύ. Χωρίς πλάκα. Οι άλλοι Έλα, πάμε γρήγορα. Έλα γιατί ερεθίζομαι. Έλα, γρήγορα. Μην πιάζεσαι, μην πιάζεσαι. Τελειώνω. Θα κάνουμε ποδήλατο χέστε με. Έλα, μάνα μου, τελειώνε, Κώστα.